ψηφοφορία της παράταξης πνοής συνεργασίας για το Ηράκλειο με υποψήφιο δήμαρχο τον Κυριάκο. Ο Κυριάκος Κουτρούλης γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Ηράκλειο. Είναι παντρεμένος με την ακριβή Ερμίδου και έχουν 3 γιους. Είναι μάχημος δικηγόρος. Πρώτη φορά εκλέχτηκε δημοτικός σύμβουλος το 2002 και από το 2003 μέχρι και σήμερα είναι ενεργός δημοτικός σύμβουλος. Έχει διατελέσει την περίοδο 2003-2006 αντιδήμαρχος τεχνικών έργων και αντιπρόεδρος της ραδιοφωνίας, της Δημοτικής Επιχειρήσης Ραδιοφωνία Επικοινωνία FM 94. Το γνωρίζετε όλοι, και οι γείτονες και οι υπόλοιποι. Είναι ένας έτοιμος άνθρωπος. Θα ακούσετε τις προτάσεις που έχει να πει, θα ακούσετε το πρόγραμμα της παράταξης πνοής συνεργασίας για το Ηράκλειο, έτσι ώστε την Κυριακή να σκεφτείτε, να συγκρίνετε προγράμματα και να αποφασίσετε. Η ψήφος είναι ευθύνη και η ψήφος είναι επιλογή. Είναι στο χέρι σας να αλλάξουμε το προάστιό μας, να το κάνουμε μια πόλη που θα χαίρεσαι να ζεις, θα χαίρεσαι να φτιάξεις οικογένεια και κυρίως ένα προάστιο που θα μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με ασφάλεια. Καλώ στο βήμα τον υποψήφιο και αυριανό δήμαρχο της πόλης μας, Κυριάκο Κουτρούλη. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας τιμήσατε σήμερα με την παρουσία σας και στέλνουμε σε όλο το Ηράκλειο το μήνυμα που έρχεται από αυτή τη συγκέντρωση. Το μήνυμα νίκης την επόμενη Κυριακή. Μας τιμούν με την παρουσία τους η Υπουργός Μαριλίζα Ξεγιονακοπούλου, συμφοιτήτριά μου από το Πανεπιστήμιο και φίλη μου. Βέβαια εγώ είχα χάσει 10 χρόνια γιατί είσαι και 10 χρόνια μικρότερη. Δεν τα κρύβουμε. Ο πρώην Υπουργός Πάνος Κουλέτης. Οι υποψήφοι περιφερειακοί σύμβουλοι, η Γιάννα Διακογιάννη με τον συνδυασμό Ιωακιμίδη, ο πρώην Δήμαρχος Γιώργος Μαστοράκος επίσης με τον ίδιο συνδυασμό, ο πρώην Αντιδήμαρχος Γιώργος Βλαντής επίσης με τον ίδιο συνδυασμό. Επίσης από το συνδυασμό του... Όχι. Ναι, από το συνδυασμό του Γιάννης Γουρού, το παιδί μου το 4ο, ο Γιώργος Οντούρος. Επίσης μας τιμούν ο Σύλλογος Κρητών με τον Αντιπρόεδρο και Γενικό Γραμματέα, ο Σύλλογος Μεσσηνίων με την Πρόεδρο την κυρία Σωτηροπούλου, ο πρώην Αρχηγός Αεροπορίας ο Δημήτρης Ολιτζεράκος, ο πρώην Γενικός Γραμματέας του Δήμου ο Ανδρέας Μαλάτος, η πρώην Αντιδήμαρχος η κυρία Λιτζεράκου, αν ξέχασα κάποιο θα το προσθέσω αργότερα. Τον Όμορο Δήμο, έχεις δίκιο. Λοιπόν, ο Αντιδήμαρχος από το Δήμο Νέας Ιωνίας, ο Αντώνης ο Καρβουνιάρης. Ευχαριστώ πολύ Αντώνη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και καλή επιτυχία.
Κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, έχουμε την τιμή στο συνδυασμό μας να συμμετέχει ο πρώην Δήμαρχος Ηρακλείου, ο Γιώργος ο Γρηγοριάδης. Λόγω υγείας σήμερα μια ξαφνική ιωσή, ενώ είχαμε κανονίσει ότι ερχόταν κανονικά, τον εμπόδισε να είναι μαζί μας. Αλλά μας έστειλε ένα μήνυμα και πρέπει να σας το διαβάσω. Υπηρέτησα το Δήμο Ηρακλείου ως Δήμαρχος επί 2 θητείες και εξακολουθώ τον υπηρετώ ως Δημοτικός Σύμβουλος. Η προσπάθειά μου πάντα ήταν να στηρίζω υποψηφιότητες τις οποίες εμπιστευόμουν και για τις οποίες πίστευα ότι είχαν αυτοδιοικητικό όραμα για την πόλη μας. Η αλήθεια είναι ότι πολύ πρόσφατα διαψεύστηκαν, αλλά αυτό δεν με εμπόδισε να συμπορευτώ μαζί με τον Κυριάκο, έναν άνθρωπο που γνωρίζω από μικρό παιδί, ο οποίος αγωνίζεται πολλά χρόνια μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Η πίστη μου είναι ότι αυτή η Δημοτική Αρχή δεν έχει να προσφέρει τίποτα πλέον στην πόλη μας. Και πιστεύω εμείς που έχουμε την πείρα, τη γνώση και τη θέληση, μπορούμε να προχωρήσουμε ένα βήμα το Ηράκλειο. Εμπιστεύουμε απόλυτα τον Κυριάκο και την παράταξή μας πνοή συνεργασίας για το Ηράκλειο, ότι μπορούν να φέρουν την αλλαγή στην πόλη. Εγώ αυτό που μπορώ να προσφέρω στην πόλη που αγάπησα, που υπηρέτησα, είναι τη συλλογή μου από πίνακες για να γίνει στο κτήμα Φίξ η δημοτική μας πινακοθήκη με τη βοήθεια και στήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού. Ευχαριστώ πολύ. Φίλοι και φίλες, θα μου επιτρέψετε, ξεκινώντας, να σας παρουσιάσω λίγο την παράταξή μας. Τι είναι αυτή η παράταξη? Η πνοή συνεργασίας για το Ηράκλειο. Η παράταξη αυτή προέκυψε από εμφανείς διαβουλεύσεις μεταξύ της πρώην παράταξης πνοή που είχα την τιμή να ηγούμε και ένα μέρος της παράταξης του Δικτύου Πολιτών. Τέθηκαν λοιπόν 12 σημεία προγραμματικά, τα οποία συνυπογράψαμε, και βάσει αυτών των 12 σημείων κάναμε κάλεσμα σε όλο το δημοκρατικό φάσμα, σε φορείς και προσωπικότητες, να πλαισιώσουν την προσπάθεια αυτή. Η ανταπόκριση ήταν μεγάλη. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που μας τίμησαν με τις υπογραφές τους, ανεξάρτητα αν συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο, αν συμμετέχουν ή δεν συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο αυτό. Είναι λοιπόν μια πλατιά δημοκρατική παράταξη, η οποία έχει προγραμματικές θέσεις, δημιουργήθηκαν προγραμματικές συγκλήσεις, δεν δημιουργήθηκαν συνεταιρισμοί, δεν δημιουργήθηκε έντοση συμφερόντων όπως συνέβη με άλλες παρατάξεις. Και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Τα πάντα έγιναν στο φως, τα πάντα έγιναν υπό το πρίσμα της δημοσιότητας. Τις υπόγειες συναλλαγές τις διαπιστώσατε. Τις διαπιστώσατε στους συνδυασμούς που ανακοινώθηκαν στην πόλη και πραγματικά σαν αυτοδιοικητικός λυπάμαι πολύ και το σταματάω εδώ. Γιατί σήμερα ήρθατε να ακούσετε για μας και όχι για τους άλλους. Και είναι αρχή μου, δεν μιλάω ποτέ για τους άλλους. Η πνοή συνεργασίας λοιπόν έβαλε κάποιους στόχους. Έβαλε κάποιους στόχους που σκοπό έχουν να κάνουν ένα καλύτερο Ηράκλειο. Ένα Ηράκλειο αξιοκρατίας, ένα Ηράκλειο δημοκρατίας, ένα Ηράκλειο φιλικό, ένα Δήμο φιλικό προς τον πολίτη, προς τον Ηρακλειώτη και την Ηρακλειώτισσα. Δυστυχώς τα φαινόμενα αλαζονίας που παρατηρούνται τα τελευταία χρόνια δεν ταιριάζουν σε αυτή την πόλη. Δεν ταιριάζουν στο δημοκρατικό Ηράκλειο. Και νομίζω ήρθε η ώρα την απάντηση να τη δώσουν οι πολίτες. Η αλαζονία τέλος σε αυτή την πόλη. Το δίλημμα των εκλογών είναι η
πόλη, ο Δήμος, είναι για τους λίγους ή για τους πολλούς? Εμείς λέμε για όλους, για όλους τους πολίτες. Πώς θα το εξασφαλίσουμε αυτό? Θα το εξασφαλίσουμε πρώτον με τη συμπεριφορά μας προς τους πολίτες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Με τη συμπεριφορά των υπηρεσιών προς τους πολίτες. Γιατί επίσης είναι σημαντικό. Και με την εξασφάλιση θεσμών ώστε τα αιτήματα των πολιτών να ικανοποιούνται άμεσα. Ξέρετε πόσες έξινες πόλεις υπάρχουν στην Ελλάδα? Αρκετές. Το Ηράκλειο μέχρι σήμερα δεν κατάφερε να γίνει έξυπνη πόλη. Εμείς υποσχόμαστε θα την κάνουμε. Θα την κάνουμε έξυπνη πόλη και θα εξυπηρετούμε το δημότη αμέσως. Τους επαγγελματίες αμέσως. Ο δεύτερος στόχος μας είναι να ασχοληθούμε με τα καθημερινά προβλήματα του πολίτη. Αυτά ο πολίτης στις συγκεντρώσεις και επισκέψεις που κάναμε παραπονούνται συνεχώς. Τα απαράδεκτα πεζοδρόμια, τα ανασφαλή σχολεία, οι ακατάλληλες παιδικές χαρές, η καθαριότητα, η μη διευκόλυνση των ατόμων με αναπηρία. Όλα αυτά είναι προκλήσεις για μας. Όλα αυτά εμείς τα θεωρούμε αυτονόητα, κάποιοι άλλοι δεν τα θεωρούν και είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Η ασφάλεια των σχολείων, η ασφάλεια των παιδικών χαρών, δηλαδή η ασφάλεια των παιδιών μας, δεν μπορεί να είναι δεύτερη και τρίτη προτεραιότητα. Είναι πρώτη και θα είναι η πρώτη για μας. Γνωρίζετε ότι στο Ηράκλειο τα σχολεία μας είναι παλιά. Μην κρυβόμαστε. Έχουν χτιστεί με το κτηριοδομικό κανονισμό του 1959. Πρέπει να γίνονται έλεγχοι. Παρακαλώ να σταματήσουν τα βαψίματα. Τα βαψίματα καλύπτουν τα προβλήματα. Πρώτα λύνουμε τα προβλήματα και μετά τα βάφουμε. Εμείς θα ξεκινήσουμε να λύσουμε πρώτα τα προβλήματα και μετά θα σας τα βάψουμε να δείχνουν ωραία. Έχουμε ένα πρόβλημα στο Δήμο μας, πρόβλημα εικόνας. Ο Δήμος, ευτυχώς που δεν ήταν... Παιδιά, ήταν ο αέρας, δεν ήταν τίποτα. Δεν ήταν σχολείο, ευτυχώς. Γιατί μας έχει τύχει και αυτό σε σχολείο. Έλεγα λοιπόν, τα σχολεία μας πρέπει να τα πιάσουμε από την αρχή. Να τα ελέγξουμε. Να είμαστε σίγουροι ότι είναι ασφαλή για τα παιδιά μας. Εν συνεχεία να κάνουμε αυτό που πρέπει σε επίπεδο επισκευών και εν συνεχεία θα τα βάψουμε. Και θα τα αναβαθμίσουμε και ενεργειακά. Αλλά δεν μπορεί να γίνεται ενεργειακή αναβάθμιση σε ένα κτίριο το οποίο δεν έχεις εξασφαλίσει ότι είναι ασφαλές, ότι είναι λειτουργικό. Δεύτερο μέλημά μας, δεν μπορεί τα παιδιά του προνηπίου που έρχονται σε πρώτη επαφή με το σχολείο να στεγάζονται σε προκάτ. Είναι απαράδεκτο. Εδώ και 3 χρόνια αυτά τα παιδάκια με την πρώτη τους επαφή με το σχολείο έχουν την εικόνα μίας προκάτ αίθουσας. Είναι απαράδεκτο και για την ψυχολογία των παιδιών και για την παιδαγωγική. Το πρώτο μας μέλημα λοιπόν είναι να λύσουμε το πρόβλημα αυτό. Παιδικές χαρές. Δεν αρκούν μόνο οι πιστοποιήσεις ISO, που πρέπει όλες να έχουν. Χρειάζεται συντήρηση, χρειάζεται επιτήρηση, χρειάζεται καθαριότητα. Δεν μπορεί τα παιδιά να εκτίθεται σε κινδύνους. Δεν μπορεί οι γονείς να μην βρίσκουν χώρους να πάνε τα παιδιά. Είναι και αυτό ένα από τα πρώτιστα μελήματά μας, τα οποία θα ξεκινήσουμε την επομένη μέρα. Και την επομένη μέρα θα ξεκινήσουμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα που αφορά όλο πλέον το Ηράκλειο. Τα βατά πεζοδρόμια. Δυστυχώς τα πεζοδρόμια μας κατά 90% δεν είναι βατά.
Και τι σημαίνει βατά? Βατά σημαίνει ότι πρέπει να εξυπηρετούν πρωτίστως τα άτομα με αναπηρία και δευτερευόντως όλους που έχουν ένα καροτσάκι, είτε έρχονται από τη λαϊκή, είτε μεταφέρουν τα παιδιά τους, να μπορούν με ασφάλεια να μετακινούνται στα πεζοδρόμια και όχι να κατεβαίνουν στους δρόμους όπως συμβαίνει στην Πολυτεχνείου, στη λαϊκή της Παρασκευής. Είναι απαράδεκτο. Φτιάξαμε τα πεζοδρόμια το 2020 και δεν κάναμε τίποτα. Δεν τα κάναμε βατά, τα κάναμε απλώς για να τα κάνουμε. Είπαμε, είναι η διαφορά της εικόνας με τη διαφορά της ουσίας. Εμείς θέλουμε ένα βήμα ουσίας και όχι ένα βήμα εικόνας. Βαρεθήκαμε την εικόνα. Προχωρώντας, θα μου επιτρέψετε, γιατί έχω ιδιαίτερη ευαισθησία, να αναφερθώ στο πράσινο. Το Ηράκλειο ήταν μια πράσινη πόλη. Χρησιμοποιώ τον αόριστο ή παρατατικό, ό,τι θέλετε, αλλά ήταν. Πλέον δεν είναι. Τα δέντρα καταστρέφονται, τσιμεντάρονται και γίνονται μπετό οι πλάκες. Τα δέντρα κόβονται και δεν αντικαθίστανται. Τα πάρκα μας δυστυχώς έχουν ξεραθεί στο μεγαλύτερο μέρος. Θέλω να σας πω ότι ράγισε η καρδιά μου, και το λέω κυριολεκτικά, που πήγα στο πάρκο απέναντι από τα γυμνάσια στην Πευκόνου, ένα πάρκο που το 2006 το φτιάξαμε με πολύ κόπο και πολύ αγώνα, και είδα ότι αυτό το πάρκο είχε σχεδόν ξεραθεί. Αυτό, ξέρετε, δεν είναι θέμα κριτικής. Σας μιλάω αυτή τη στιγμή σαν πολίτης. Είναι θέμα απογοήτευσης. Απογοητεύτηκα. Και επειδή μαζί μου πιστεύω ότι έχετε απογοητευτεί κι εσείς, γιατί δεν είναι το μοναδικό πάρκο που συμβαίνουν αυτά, σας δίνω το λόγο της τιμής μου ότι αν με την ψήφο σας μας αξιώσετε να πάρουμε τη διοίκηση αυτής της πόλης, τέτοιο θέαμα δεν θα το δείτε ποτέ. Ποτέ, μα ποτέ. Και επειδή πρέπει σε όλα να υπάρχει ένα πρόγραμμα και επειδή όλα να γίνονται προγραμματισμένα και να μην γίνονται σποραδικά, ούτε προεκλογικά κτλ. Εμείς για το θέμα του πρασίνου θα κάνουμε μητρό φυτικού πλούτου. Θα γίνουμε λίγο Γάλλοι, γιατί στη Γαλλία υπάρχει. Τι είναι αυτό λοιπόν το μητρό? Το μητρό αυτό απεικονίζεις ηλεκτρονικά όλα τα φυτά και δέντρα που έχεις στον κήπο σου, που έχεις στο Δήμο σου. Τα δέντρα αυτά τα παρακολουθείς ηλεκτρονικά, πότε πρέπει να τα ποτίσεις, πότε πρέπει να τα κλαδέψεις, πότε πρέπει να τα λιπάνεις, πότε παρακολουθείς τα πάντα. Όταν κόβεις ένα δέντρο, για χύψη λόγους, είσαι υποχρεωμένος να βάλεις και ένα καρτελάκι επάνω, πότε θα το αντικαταστήσεις. Αυτό λέγεται μητρό φυτικού πλούτου. Και έτσι έχεις και απογραφή του πρασίνου του Δήμου σου και μπορείς να λογοδοτήσεις τον πολίτη γιατί έκοψες το δέντρο και γιατί του άφησες ένα σκαμνάκι, ένα κορμό 50 πόντους να προεξέχει από το πεζοδρόμιο. Είμαστε υπέρ της λογοδοσίας. Δήμος που δεν λογοδοτεί δεν έχει διαφάνεια. Αυτό έχω να πω. Και για να μην σας κουράσω πολύ, θα πω και 2-3 πράγματα για τις θέσεις στάθμευσης. Γνωρίζετε ότι προεκλογικά εκτελούνται έργα στο Δήμο μας εδώ και 6 μήνες. Το κάτω ψαλίδι είναι αποκλεισμένο και η Αγία Τριάδα 6 μήνες τώρα. Γιατί όταν τόλμησα στο Δημοτικό Συμβούλιο να πω κάντε προγραμματισμό και μην κλείνετε τους δρόμους όλους, μην ταλαιπωρείτε τους πολίτες, η απάντηση ήταν ότι δεν ήθελα τα έργα. Τα έργα τα ήθελα και τα θέλω,
αρκεί τα έργα πρώτον να μην ταλαιπωρούν τους πολίτες και δεύτερον να γίνονται με σωστές υποδομές. Έχω λοιπόν να παρατηρήσω τα εξής. Η κατάσταση σήμερα μετά από 6 μήνες είναι η εξής. Πολίτες που δεν μπορούν να μπουν στα σπίτια τους. Πολίτες που δεν έχουν πού να παρκάρουν. Σκάρες οβρίων στη Μελίνας Μερκούρη δεν είδα και έχω ανησυχήσει. Δεν σας κρύβω ότι έχω μία ανησυχία. Ωρεοπούλου. Τα καταστήματα οδηγούνται προς κλείσιμο. Έχουν να εργαστούν, είναι η τοπική αγορά της Αγίας Τριάδος, για όσους δεν ξέρουν. Είναι το Μανάβικο, είναι το Χασάβικο, είναι το Κομωτήριο, είναι η τοπική αγορά της Αγίας Τριάδος. Οι τζίροι έχουν πέσει κάτω από 2.000%. Πώς θα επιβιώσουν αυτοί οι άνθρωποι? Τέτοια έργα, αγαπητοί φίλοι, δεν τα θέλουν. Τέτοια έργα που καταστρέφουν τους πολίτες δεν τα θέλουν. Τα έργα πρέπει να γίνονται σταδιακά, μεθοδικά και να λύνουν προβλήματα, όχι να δημιουργούν. Οι θέσεις στάθμευσης. Γίνονται παρεμβάσεις συνεχώς στην πλατεία. Χωρίς προγραμματισμό. Μιλάω για την κεντρική πλατεία, γιατί εδώ έχουμε και το μεγαλύτερο πρόβλημα. Χωρίς προγραμματισμό. Ξυπνάμε ένα πρωί και βρίσκουμε ένα δρόμο κλεισμένο. Το άλλο πρωί βρίσκουμε ένα άλλο δρόμο κλεισμένο. Μας κάνουν και ένα κύκλο, αν το είδατε, νεότητος και Ρούμελης. Όλα τα λεφτά, ναι. Εκεί είναι συγκρουόμενα τα οχήματα. Λοιπόν, εκεί χωρίς τώρα να αφήσουμε την πλάκα, είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα, θέλει μεγάλη προσοχή. Μεγάλη προσοχή όσοι κινούνται στον κύκλο αυτό. Μεγάλη προσοχή, γιατί ο κύκλος δυστυχώς, η περίμετρος δεν είναι αρκετά φαρδιά ώστε να χωρούν επαρκώς τα αυτοκίνητα. Υπάρχει πρόβλημα εκτός από τις κατευθύνσεις που έτσι πως είναι η σηματοδότηση, δεν ξέρει ο κόσμος που να πάει. Τώρα χωρίς πλάκα θέλει προσοχή. Πρέπει να βρούμε λοιπόν θέσεις στάθμευσης. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν γίνεται, πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα. Κτίρια δεν μπορούμε να γκρεμίσουμε. Η κατάσταση έχει διαμορφωθεί, αλλά πρέπει να βρούμε μία λύση. Λοιπόν, εμείς έχουμε τις εξής λύσεις. Προτείνουμε ο χώρος απέναντι από την Εθνική Τράπεζα, ένας χώρος που χρησιμοποιείται σήμερα σαν πάρκινγκ, να γίνει υπόγειο και υπέργειο γκαράζ. Προτείνουμε να δεσμευτεί χώρος από την κάτω πλευρά της πλατείας και να γίνει δημοτικός χώρος στάθμευσης. Ο χώρος υπάρχει. Δημοτικός χώρος στάθμευσης τι σημαίνει? Σημαίνει δωρεάν για τους πολίτες, επιπληρωμή για αυτούς που έρχονται να παίρνουν το τρένο από τα άλλα προάστια. Δεν μπορούμε να τους εξυπηρετούμε. Τους εξυπηρετούμε, καταλαμβάνουν τους δρόμους μας, αλλά δεν μπορούμε να τους εξυπηρετούμε δωρεάν. Το ίδιο θα συμβεί και σε άλλες περιοχές. Οι ελεύθεροι χώροι, να ξέρετε, είναι πλέον λίγοι. Αλλά επειδή όλοι οι δρόμοι λειτουργούν μονόδρομοι, δηλαδή άνοδοι κάθοδοι στην πλειοψηφία τους, μπορούμε μεθοδικά να εξοικονομήσουμε θέσεις στάθμευσης. Θα με επιτρέψετε τώρα να αναφερθώ λίγο στην κοινωνική πολιτική. Το θεωρώ το πρώτιστο καθήκον, την πρώτιστη αρμοδιότητα για το Δήμο. Όπως εξελίσσονται τα πράγματα στην κοινωνία μας, ο Δήμος θα κληθεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο. Θα πρέπει λοιπόν να έχουμε πρόγραμμα, να έχουμε σχέδιο για να αντιμετωπίσουμε την ανθρωπιστική και επισητιστική κρίση που σύντομα θα έρθει. Ξέρετε, οι πλημμύρες στη Θεσσαλία δεν έχουν αντίκτυπο μόνο στη Θεσσαλία. Θα έχουν αντίκτυπο σε όλη την οικονομία της χώρας. Άρα θα έχουν αντίκτυπο και στο προάστιό μας. Η οικονομία γενικότερα, η ακρίβεια που επικρατεί
θα δημιουργήσει νέες γενιές ανθρώπων που θα χρειαστούν τη βοήθειά μας. Δυστυχώς δεν θα μειώνονται κατά την εκτίμησή μας τα ποσοστά, αντιθέτως θα αυξάνονται. Πρέπει λοιπόν να έχουμε σχέδιο. Πρέπει πλέον να σταματήσουν οι δήμοι με τα κοινωνικά παντοπολία και αυτά να διαχειρίζονται τη φτώχεια. Πρέπει να κάνουμε ουσιαστικές παρεμβάσεις, να δώσουμε λύσεις και να λειτουργήσουμε σαν μία κοινωνία. Το ένα χέρι νύβει το άλλο και τα δύο το πρόσωπο. Λέει ο λαός και το λέει πάρα πολύ σοφά. Σκεφτήκαμε λοιπόν το εξής. Ο Δήμος διαθέτει κάποια κονδύλια για το κοινωνικό παντοπολείο. Που ξέρετε τι είναι. Το κοινωνικό παντοπολείο είναι ένας θεσμός χρηματοδοτούμενος μεν, αλλά ένας θεσμός που καλεί τους πολίτες για ένα, ξέρω εγώ, κάθε 15-20 μέρες και τους προσφέρει ελάχιστα αγαθά. Ελάχιστα. Δεν λύνουμε κανένα πρόβλημα, είναι μια απλή βοήθεια, είναι διαχείριση της φτώχειας. Εμείς λοιπόν σκεφτήκαμε το εξής απλό. Τα χρήματα αυτά που διαθέτουν για το κοινωνικό παντοπολείο να τα τετραπλασιάσουμε. Να έρθουμε σε επαφή με τις επιχειρήσεις του Δήμου μας, να μας κάνουν κάποιες ειδικές τιμές και να δώσουμε την περίφημη, όπως την ονομάζουμε, κάρτα αλληλεγγύης, με την οποία ο πολίτης θα έχει μέσα ένα ποσό χρεωστικό που θα μπορεί και θα πάει, θα προμηθεύεται ό,τι επιθυμεί από τα καταστήματα της πόλης. Έτσι θεωρούμε ότι εξασφαλίζουμε την αξιοπρέπεια του πολίτη και κατά δεύτερο λόγο βοηθάμε και την τοπική επιχειρηματικότητα. Αλλά δεν θα σταματήσουμε εκεί. Δεν θα σταματήσουμε εκεί. Θα συνεργαστούμε με όλους τους φορείς και στο Ηράκλειο πρέπει να ξέρετε ότι 2 ενορίες έχουν ημερήσια συσίτια. Αυτή τη στιγμή στο Ηράκλειο σιτίζονται 220 με 230 άτομα ημερησίως. Δεν είναι μικρό το νούμερο, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Θα συνεργαστούμε λοιπόν και με αυτούς τους φορείς που προσφέρουν αυτή την υπηρεσία να δούμε πώς μπορούμε αυτό να το βελτιώσουμε και να το επεκτείνουμε. Πρώτη στο μέλημά μας είναι η ουσιαστική βοήθεια και να προφυλάξουμε την αξιοπρέπεια αυτών των ανθρώπων που έχουν την ανάγκη μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα εισαγάγουμε το θεσμό, γιατί εμείς δεν φερόμαστε αλαζονικά, το θεσμό που ισχύει και σε άλλους δήμους για τα σχολικά γεύματα στα σχολεία. Είναι ένας θεσμός κρατικός, επιδοτούμενος και θα τον εισαγάγουμε στο Δήμο μας. Δεν μπορούμε πλέον να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Πρέπει όμως να φροντίσουμε και τους κατατρεγμένους εντός εισαγωγικών της κοινωνίας αυτής. Και μιλάω για τις κακοποιημένες γυναίκες και τα κακοποιημένα παιδιά. Δυστυχώς είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι πολύ έντονο πλέον στην κοινωνία μας. Εμείς θα ιδρύσουμε κέντρο οικογενειακής προστασίας όπου θα μπορεί να προσφέρει κάθε αδύναμος και κακοποιημένος πολίτης και θα έχει την απόλυτη προστασία του Δήμου. Γιατί αν δεν υπάρχει ένας θεσμός να προσφύγει αυτός ο πολίτης, να ξέρετε, το ξέρω από το επάγγελμά μου, είναι ξεκρέμαστος, δεν έχει που την κεφαλή κλείνει και μπορεί να ανέχεται την κακοποίηση για όλη τη ζωή. Πραγματικά, όταν μιλάω για την κοινωνική πολιτική, γιατί έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία και συγκίνηση, ξέρετε γιατί. Γιατί αναλογίζομαι και σκέφτομαι
ένας Δήμος που μπορεί να είναι χρήσιμος στους πολίτες? Είναι χρήσιμος ένας Δήμος όταν του φέρνει μεγάλα λαϊκά ονόματα? Λέω εγώ. Είναι χρήσιμος στους πολίτες όταν κάνει πανηγύρια? Και αυτά χρειάζονται, όλα χρειάζονται. Είναι χρήσιμο στους πολίτες όταν συγκεντρώνει τα μέλη ΚΑΠΗ και τους κάνει ένα γεύμα για να τους μιλήσει? Θεωρώ ότι η χρησιμότητα του Δήμου είναι πρώτον ότι ο Δήμος πρέπει να είναι χρήσιμος σε όλους τους πολίτες, να μην προσφέρει άρτων και θεάματα, να προσφέρει όμως μία λέξη που λέγεται ανθρωπιά, τίποτα άλλο. Και τώρα θα πάω στον πειρασμό, να πάω λίγο για τις μεγάλες προκλήσεις που αφορούν το Ηράκλειο και παρακαλώ και οι περιφερειακοί σύμβουλοι και οι βουλευτές μας, ακούστε το. Ακούστε μας, γιατί θα δημιουργηθεί τεράστιο πρόβλημα στο Ηράκλειο και ο κόσμος δυστυχώς δεν είναι ενημερωμένος. Έχετε ακούσει όλοι ότι προγραμματίζεται η επέκταση της λεωφόρου Κίμης. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, δεν είναι επέκταση της λεωφόρου Κίμης, είναι επέκταση της Αττικής Οδού. Αυτή είναι η αλήθεια. Το έργο αυτό, το οποίο το Ηράκλειο το θέλει, γιατί όμως το θέλει? Για να σώσει την Πλαπούτα. Η Πλαπούτα είναι ένας δημοτικός δρόμος και έχει καταντήσει λεωφόρος. Όπως σχεδιάζεται για το Ηράκλειο, από ελπίδα που είχαμε, έχει καταντήσει εφιάλτης. Εισέρχεται από τον κόμβο της Αττικής Οδού με την Πλαπούτα υπογείως για 360 μέτρα, αλλά είναι ακάλυπτο το όριγμα αυτό. Δηλαδή, μας κάνουν ένα όριγμα ακάλυπτο μέσα στο προάστιό μας, ξεκινώντας από την Πλαπούτα έως τη Λυκόβρηση. Ο Φωκιανός, επειδή ήταν καλός δήμαρχος, το 16 φρόντισε και κατάφερε στη Λυκόβρηση να περάσει σκεπαστό. Σε εμάς όμως το Ηράκλειο είναι ανοιχτό. Και προσέξτε το εξής τραγικό. Εμείς στα 50 μέτρα έχουμε ένα δεύτερο όριγμα. Το όριγμα της Αττικής Οδού. Δεν μας τη σκεπάσανε τότε την Αττική Οδό. Και μιλάω για το τμήμα από το γήπεδο της Πρασίνου Λόφου έως τη γέφυρα της Αραταπόρου. Είναι ανοιχτό το τμήμα αυτό της Αττικής Οδού. Φανταστείτε λοιπόν στο Ηράκλειο, που είναι διχοτομημένο από τον ηλεκτρικό σταθμό, από την Αττική Οδό, να μας έχει και μια καινούργια διχοτόμηση, που θα λέγεται το όριγμα της λεωφόρου Κίμης. Το έργο αυτό, όπως σχεδιάζεται για το Ηράκλειο, είναι η καταστροφή του. Να ξέρετε ότι το καυσαέριο δεν έχει όρια. Δεν θα επηρεαστεί μόνο η περιοχή εκεί, τα Υπηρώτικα, το παλιό Ηράκλειο και το Άνω Ψαλίδι. Θα επηρεαστεί όλο το Ηράκλειο, όπως θα επηρεαστεί και το Μαρούσι και θα επηρεαστεί και η Πεύκη και η Λυκόβρηση. Κανένας δεν περίπτωση. Δεν θέλω να σας κρύψω ότι κάποιοι θεωρούσαν ότι στο Ηράκλειο αυτό το έργο θα περάσει πάρα πολύ εύκολα. Σας ενημερώνω λοιπόν ότι δεν πρόκειται να περάσει, τουλάχιστον όσο αφορά εμάς, και εμείς κάναμε τις εξής προτάσεις που τις καταθέσαμε από την πρώτη μέρα στο Υπουργείο και αυτές επενδύθηκαν οι προτάσεις με ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτά που θα σας πω ήταν πρόταση της πνοής και έγιναν ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και είναι και κατατιθεμένες στο Υπουργείο. Και γιατί το τονίζω την ομόφωνη? Το τονίζω για να στείλω ένα μήνυμα. Ο εκάστοτε δήμαρχος οφείλει να υλοποιεί τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου
είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί, για να είμαι ξεκάθαρος. Τι λέει λοιπόν αυτή η πρόταση? Η πρόταση αυτή λέει το εξής, ότι δεν αντέχει το Ηράκλειο άλλη διχοτόμηση, δεν αντέχει το Ηράκλειο άλλη ρύπανση. Καλούμε λοιπόν το ελληνικό κράτος το όριγμα αυτό να γίνει σκεπαστό και από πάνω να γίνουν χώροι πρασίνου και χώροι αθλητισμού. Καλούμε το ελληνικό κράτος αυτό που μας οφείλει από το 2003 να κάνει το υπόλοιπο τμήμα της Αττικής Οδού σκεπαστό. Οι υποδομές υπάρχουν. Τα λεφτά χρειάζονται. Και τρίτον, καλούμε το ελληνικό κράτος να διαμορφώσει τον κόβο στην Πλαπούτα, ώστε η Πλαπούτα να πάψει να είναι λεωφόρος και να είναι δημοτικός δρόμος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα πρέπει αυτοί που εισέρχονται από το βορρά, δηλαδή από το Μαρούσι, να μπορούν να μπαίνουν στη λεωφόρο Κίμης για να φεύγουν για την Εθνική Οδό. Τι να το κάνουμε εμείς στο έργο? Γιατί έτσι πως το προτείνουν, αυτοί που εισέρχονται από το βορρά θα ξαναπερνάνε πάλι από την Πλαπούτα, θα πηγαίνουν από την Πίνδου, από την Ηρακλείο για να μπουν στην Εθνική Οδό. Δεν εξυπηρετεί το Ηράκλειο έτσι πως προτείνεται αυτό το έργο. Επειδή αντιτείνουν το εξής, ότι τότε που κατασκευάστηκε η Αττική Οδός, το ύψος της λέει ανέβηκε κατά 5 μέτρα και δεν μπορεί πλέον να γίνει αυτό υπόγειο. Εμείς τους είπαμε το εξής, να ξεκινήσετε το δρόμο πιο κάτω, να το ξεκινήσετε από τη Μαρίνου Αντίπα την υπογειοποίηση, ώστε να γίνει πραγματική υπογειοποίηση και να περάσει σκεπαστία το Ηράκλειο. Δεν θα μας καταστρέψετε για μια ακόμα φορά το Ηράκλειο. Λεωφόρος Ηρακλείου. Η λεωφόρος Ηρακλείου τροποποιήθηκε το ρημοτομικό μετά από τόσα χρόνια. Επιτέλους η περιφέρεια δέχτηκε την πρόταση του Δήμου, θα μειωθεί το πλάτος από 20 που είναι στην Αιωνία στα 15 μέτρα, ώστε να μην ρημοτομήσουμε ιδιοκτησίες. Τροποποιήθηκε το ρημοτομικό, πρέπει τώρα να πιεστεί η περιφέρεια, είναι ένα έργο που έχει ενταχθεί στα περιφερειακά προγράμματα από το 2006, πρέπει το έργο να ξεκινήσει άμεσα. Αυτό όμως που φωνάζουμε και θα το φωνάζουμε, θα γίνει πρώτα αγωγός Ομβρίων, για να είμαστε συνεννοημένοι. Δεν θα γίνει καμία ασφαλτόστρωση αν δεν γίνει αγωγός Ομβρίων, γιατί δεν υπάρχει αγωγός Ομβρίων. Και είναι κίνδυνος για το Ηράκλειο εκεί, δεν είμαστε καλυμμένοι σαν προάστιο. Τρίτο θέμα, το κυκλοφοριακό. Ένα θέμα που καίει, ένα θέμα που περιοχές υποφέρουν, και αναφέρομαι Πολυτεχνείου, Νηφών, Αγγέλων κτλ. Αναφέρομαι Καναπίτσα. Η Καναπίτσα, ξέρετε, με μια παρέμβαση που έγινε ανεξάρτητο καντόν. Απεκόπη από το Ηράκλειο. Εννοώ ότι η μονοδρόμηση της οδού Σαλαμίνος, δεν υπάρχει είσοδος. Σας παρακαλώ πολύ, όσοι κατεβαίνετε την Ηρακλείου το πρωί και βλέπετε αυτοκίνητα και έρχονται από τη Ζεφύρου, επειδή είναι παιδιά μέσα, να σταματάτε. Γιατί δεν μπορούν οι άνθρωποι να περάσουν, να πάνε τα παιδιά τους στο σχολείο. Το κυκλοφοριακό εδώ λοιπόν στο κέντρο, ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Περιμέναμε εκεί μία υπογειοποίηση, 9 χρόνια. Δεν ξέρω τι γίνεται. 1.000 έχει στον προπολογισμό ο Δήμος. Λοιπόν, εμείς έχουμε θέση. Και την έχουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Κάποιοι δεν θέλουν να την ακούσουν γιατί μάλλον τους αρέσουν οι εργολαβίες. Και τους αρέσουν και τα σκαψίματα. Λοιπόν, η θέση μας είναι σαφής. Το 2006, που είχα την τιμή να ήμουν αντιδήμαρχος της Νέας Ιωνίας ήταν η νυν δήμαρχος, η κυρία Δέσποινα Θωμαίδου. Είχαμε κάνει λοιπόν μια διαδημοτική συμφωνία, η οποία επενδύθηκε από το ΙΠΕΧΟΔΕ, εγκρίθηκε από το ΙΠΕΧΟΔΕ, και να κάνουμε την εξής παρέμβαση. Να μονοδρομήσουμε την Ιφηγενίας με κατεύθυνση προς Φιλαδέλφια, ώστε στο Ηράκλειο να μην έρχονται αυτοί όλοι που έρχονται από τον Νότο, απόμενοι ήδη και περνάνε μέσα από το Ηράκλειο, και να γίνει η είσοδος η Αλέκου Παναγούλη. Η Αλέκου Παναγούλη Κασταμονής, ξέρετε, της Νέας Ιωνίας, που θα πηγαίνει προς τη λεωφόρο Κίμης,
Όσοι λοιπόν έρχονται από Μενίδη και τα λοιπά, θα πηγαίνουν από την Παναγούλη και θα βγαίνουν Ολυμπιακό στάδιο και δεν θα περνάνε μέσα από το Ηράκλειο. Το έργο σταμάτησε, άλλαξε η Δημοτική Αρχή, δεν συμφώνησε και η τότε και η Δημοτική Αρχή της Νέας Ιωνίας και το έργο σταμάτησε. Η πρόταση αυτή υπάρχει, εγώ προσωπικά και η κυρία Θωμαίδου, επειδή μιλάνε για ανακλήσεις υπογραφών, δεν έχουμε ανακαλέσει ποτέ την υπογραφή μας και θα τηρήσουμε την υπογραφή μας και το λέω επειδή μίλησα μαζί της, επειδή κάποιοι μιλάνε για ανακλήσεις υπογραφών. Αυτό το πράγμα για να υλοποιηθεί δεν θέλει εκατομμύρια, θέλει 25.000 ευρώ να γίνει μία μελέτη, ο κόμβος που θα είναι Παναγούλη και Ηρακλείου. Δηλαδή το πώς θα πηγαίνουν τα αυτοκίνητα και αν θα στρίβουν προς το Ηράκλειο 3-4 αυτοκίνητα. Πιστεύουμε ότι αυτή η λύση δεν θα επιτρέπει να έρχονται από τον νότο προς στο Ηράκλειο μέσα όλη αυτή η διαπερής κυκλοφορία που περνάει, αφού η Ιφηγενείας που τους οδηγούσε θα έχει αντίθετη κατεύθυνση και νομίζουμε ότι έτσι η περιοχή θα σωθεί. Αλλά αν το έργο αυτό δεν αποδώσει, θα μπορούσαμε να το έχουμε δοκιμάσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά δεν το δοκιμάσαμε. Αν αυτό όμως δεν αποδώσει, εμείς είμαστε υπέρ της αποκατάστασης της διαπερούς κυκλοφορίας. Τι εννοώ αυτό? Εννοώ δηλαδή να φτιάξουμε ένα δρόμο να μπορούν τα αυτοκίνητα να περνάνε από το Ηράκλειο, αλλά πώς? Ένα δρόμο που θα ξεκινάει υπόγεια από τη λεωφόρο Ηρακλείου και θα καταλήγει στη λεωφόρο Κίνης και θα είναι από πάνω σκεπασμένος. Δεν θα μας κάνουν τρύπες πάλι στο Ηράκλειο, κάτι τρυπούλες που ετοιμάζονται να κάνουν εδώ. Θέλω να σας πω, επειδή κάποιοι μιλάνε για το ΣΒΑΚ. Το ΣΒΑΚ, θα σας το πω απλά, είναι μία μελέτη η οποία γίνεται σε όλους τους Δήμους, κατατίθεται στην περιφέρεια και γίνεται για όλη την Αττική, θα γίνει μια περίφημη μελέτη το πώς, ποιους δρόμους θα έχουμε ίδιας κυκλοφορίας, πού θα πηγαίνουν οι κατευθύνσεις, πού θα έχουμε πεζοδρόμια, τα πάντα. Επειδή λοιπόν κάποιοι μιλάνε ότι το ΣΒΑΚ προβλέπει αυτή την τρύπα που προτείνει η νη διοίκηση, εδώ δίπλα στο σταθμό, θέλω να σας πω και υπάρχει το σχετικό βίντεο, όταν έκανα παρέμβαση στο Περιφερειακό Συμβούλιο και εξήγησα τι θέλει η Περιφέρεια να κάνει στο Ηράκλειο, και θα σας το πω και εσάς για να το ξέρετε, η Περιφέρεια λοιπόν με εισήγηση του Δημάρχου θέλει να κάνει ένα όριγμα που θα ξεκινάει από τη γέφυρα της Ρούμελης, της Αγίας Τριάδος, επί της Μελίνας Μερκούρη, από εδώ δηλαδή, και θα σκάει περίπου στη μέση του πεζοδρόμου. Θα είναι σκεπαστό πάνω στην πλατεία και θα έχουμε μία τρύπα εκεί και μία τρύπα εκεί. Μονής κυκλοφορίας, αυτό αντιλαμβάνεστε ότι αν φρακάρει ένα αυτοκίνητο εκεί μέσα που θα φτάσουν οι ουρές, είτε θα γίνει σε περίπτωση που θα υπάρχει έντονη κυκλοφορία. Όταν λοιπόν το εξήγησα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, που δεν ξέρανε τι ακριβώς ήθελα να γίνει, ακούστηκαν φωνές, και εγώ ήμουν πολύ περήφανος γι' αυτό, που είπανε έχει απόλυτο δίκιο. Το έργο πρέπει να ξεκινήσει από τη λεωφόρο Ηρακλείου και να τελειώσει στη λεωφόρο Κίνης. Και αυτό, κύριοι, ρωτώντας Περιφερειακός Σύμβουλος στο Περιφερειακό Συμβούλιο τον μελετητή του ΣΒΑΚ, ο μελετητής του ΣΒΑΚ είπε συμφωνώ απόλυτα. Αυτή είναι η σωστή πρόταση. Οπότε μην επικαλούνται κάποιοι το ΣΒΑΚ, το οποίο ΣΒΑΚ έγινε σύμφωνα με τις επιθυμίες της διοίκησης. Και υπάρχει και τρίτη πρόταση να σας πω. Ακόμα και αυτό να μην γίνει, γιατί η περιφέρεια σας ενημερώνει πάντα λεφτά. Έχω ακούσει ότι αρχίζουν τα οικονομικά προβλήματα. Υπάρχει και τρίτη λύση. Προτείνεται να γίνει δρόμος ίδιας κυκλοφορίας σε Πολυτεχνείο. Ακόμα και αυτό θα το δούμε. Το θέμα όμως θα το λύσουμε άμεσα. Δεν θα περιμένουν οι άνθρωποι άλλα 25 χρόνια. Θα ξεκινήσουμε με τη διαδημοτική πρόταση που πιστεύουμε θα λύσει το πρόβλημα, και αν δεν λύσει το πρόβλημα θα προχωρήσουμε στις αμέσως επόμενες λύσεις. Θα επαναφέρουμε, για να συντομεύσω γιατί σας κούρασα, θα επαναφέρουμε την είσοδο της Καναπίτσας στο υπόλοιπο Ηράκλειο. Η Καναπίτσα δεν είναι ανεξάρτητο καντόνι,
θα επανέλθει και θα συνδέεται με το Ηράκλειο. Και τέλος, θα μου επιτρέπετε να πω δύο πράγματα. Θέλω να πω για ένα κοινωνικό αγαθό που λέγεται δημοτική συγκοινωνία. Η δημοτική συγκοινωνία πρέπει να εξυπηρετεί όλες τις περιοχές. Και πρέπει να εξυπηρετεί τα παιδιά που πηγαίνουν τόσο στο ζωγράφο, όσο και τα παιδιά όμως που πηγαίνουν στα ΤΕΗ Εγάλεο. Και αυτά παιδιά δικά μας είναι. Όχι μόνο στο ζωγράφο και στην άλλη περίπτωση, στο άλλο πανεπιστήμιο. Λοιπόν, και επίσης να εξυπηρετεί και τα 3 όμορα κημητήρια, γιατί γνωρίζετε ότι έχουμε πρόβλημα με το δημοτικό κημητήριο και πολλοί άνθρωποι δικοί μας βρίσκονται στα όμορα κημητήρια και οι άνθρωποι, οι οικοί τους έχουν δυσκολία να μεταβαίνουν εκεί. Η δημοτική συγκοινωνία με ένα δρομολόγιο κάθε 15 μέρες θα τους εξυπηρετεί και σε αυτό. Και να μιλήσω λίγο για τους τετράποδους φίλους μας. Είναι πλέον μέλη των οικογενειών μας, όλοι πλέον έχουμε ένα ζωάκι και πρέπει ο Δήμος να σταθεί με σοβαρότητα στο θέμα αυτό. Έχουμε λοιπόν 2 κατηγορίες. Έχουμε τα δεσποτάκια μας και έχουμε και τα δεσποζόμενα. Ο Δήμος λοιπόν πρέπει να έχει πρόνοια για όλα. Εμείς σκεφτόμαστε τα εξής. Ξέρετε, από τον νόμο είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε ένα δημοτικό καταφύγιο. Μας δώσαν 300.000 ευρώ για να κάνουμε δημοτικό καταφύγιο. Το κράτος μας τα έδωσε. Κάποιοι δήμαρχοι είχαν τη φαϊνή ιδέα, ενωθήκαμε 14 δήμοι, μας πήρανε τα λεφτά. Βάλανε εκεί 2 κυρίους οι οποίοι είχαν διατελέσει πρώην δήμαρχοι και τους δώσανε και ρόλο και κάνανε ένα διαδημοτικό καταφύγιο. Έγινε λοιπόν το διαδημοτικό καταφύγιο, μας πήραν τα χρήματα και περιμέναμε να δούμε τι είναι αυτό το καταφύγιο. Μας ήρθε λοιπόν μια σύμβαση να αποδεχτούμε τη λειτουργία του καταφυγίου αυτού και για το Ηράκλειο έχουμε 5 θέσεις. 5 θέσεις μόνο για σκυλιά. Λοιπόν, τα γατάκια είναι έξω. Αντού. Λοιπόν, θέλω να σας πω λοιπόν ότι το θεωρώ κοροϊδία γιατί αυτή τη στιγμή το τμήμα μας, το γραφείο μας αυτό με τον έναν άνθρωπο, γιατί έναν άνθρωπο έχουμε. Λοιπόν, με τον έναν άνθρωπο αυτή τη στιγμή φροντίζει 25. Άρα τα 5, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν εξυπηρετούν ούτε τις υπάρχουσες ανάγκες. Λοιπόν, κατά συνέπεια, εμείς είπαμε δεν συμφωνούμε, δεν θα πάρουμε και πρέπει τώρα να καθίσουμε να σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Σκεφτόμαστε λοιπόν τα εξής. Πρώτον, θα ιδρύσουμε δημοτικό κτηνιατρίο σε συνεργασία με τους τοπικούς κτηνιάτρους. Ο Δήμος δεν είναι ανταγωνιστής, είναι συνεργάτης με τον κάθε επαγγελματία στον τόπο του. Δεύτερον, θα ιδρύσουμε δημοτική πασιόν εκτός Ηρακλείου, απαγορεύεται εντός του οικισμού. Εκεί θα μπορούμε να φιλοξενούμε και τα ζωάκια, θα μπορούμε και να φιλοξενούμε και ζώα επαμοιβή, εφόσον οι κάτοχοι θα μπορέσουν θα θέλουν να τα αφήσουν για να πάνε διακοπές κτλ. Τα έσοδα όλα αυτά θα πηγαίνουν για τα αδέσποτα ζώα και μόνο. Θα είναι δεσμευμένα. Και θέλω να σας πω και ένα τρίτο θέμα για να ξέρετε την εικόνα του Ηρακλείου, όσο μπορώ πιο σύντομα. Αυτή τη στιγμή στο Ηράκλειο υπάρχουν 2.500 γατιά. 2.500 αδέσποτα γατιά. Θέλουν στηρώσεις, οι στηρώσεις είναι πανάκριβες, γι' αυτό είπαμε για το δημοτικό κτηνιατρίο. Τα ζώα πρέπει να επανεντάσσονται. Θα παρακαλέσω πολύ τους ζωόφιλους, εμείς θα δημιουργήσουμε χώρους όπου θα είναι προστατευμένοι για να σιτίζονται τα δέσποτα με τη συνδρομή των εθελοντών, στους οποίους θα παρέχουμε και τροφές, δεσμεύομαι αυτό με χορηγίες από τα σούπερ μάρκετ, αλλά θα παρακαλέσω πολύ οι χώροι όπου σιτίζονται τα δέσποτα να είναι προστατευμένοι, να μην ενοχλούνται οι πολίτες, γιατί δέχομαι πάρα πολλά παράπονα και το λέω με πολύ αγάπη. Όλοι αγαπάμε τα ζώα, αλλά δεν πρέπει να ενοχλούμε και τους πολίτες. Και επειδή βρισκόμαστε στο θεατράκι αυτό, θέλω να πω ότι χρωστάμε και κάτι στη συμπαθή τάξη των ταξιτζίδων. Θα μου πείτε τι χρωστάμε, θα σας πω τι χρωστάμε. Και χρωστάμε και σε εμάς απολύτες. Εν μία νυχτή τους εκτόπισαν από την κεντρική πλατεία. Αυτό έχει επίπτωση τόσο στο επαγγελμά τους, αλλά έχει και επίπτωση σε εμάς, σαν πολίτες, που δεν μπορούμε
βγαίνοντας από το σταθμό, να βρούμε αμέσως ταξί. Δεν μπορούμε να πάμε άτομα, ξέρω εγώ, μπορεί να βρουν άνθρωποι που έχουν ανάγκη, που χρειάζονται ταξί, υπερήλικες, άνθρωποι με αναπηρία κτλ. Λοιπόν, εμείς τους υποσχόμαστε, άμα τη εκλογή μας, η πιάτσα των ταξί θα επιστρέψει στην κεντρική πλατεία, εκεί που ανήκε τόσα χρόνια. Και θα απελευθερώσουμε και τις θέσεις στάθμευσης που η συμπαθής τάξη μας έχει καταλάβει. Φίλοι και φίλες, δεν θέλω να πω άλλα, τα υπόλοιπα μπορείτε να τα βρείτε στο πρόγραμμά μας, αναλυτικά. Θέλω να σας πω όμως δύο κουβέντες. Μέσα από την καρδιά μου. Είμαστε μια παράταξη που όποιος μας ζήτησε να σταθούμε δίπλα του, ήμασταν δίπλα του. Ήμασταν μια παράταξη που όποιον οτιδήποτε απασχολούσε, μικρό ή μεγάλο, εμείς το φέρναμε, το συζητούσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο και ήμασταν πάντα δίπλα του. Είμαστε αυτοί. Είμαστε η πνοή. Είμαστε η πνοή συνεργασίας που ξέρετε όλοι σας. Είμαστε αυτοί που ποτέ δεν θα γυρίσουμε την πλάτη σε κανέναν. Αυτή τη φορά όμως ζητάμε να μην μας γυρίσετε εσείς την πλάτη. Ζητάμε την ψήφο σας. Η ψήφος, ξέρετε, είναι ευθύνη. Η ψήφος είναι επιλογή. Πιστεύουμε ότι είναι απόλυτα στο χέρι σας να φτιάξουμε ένα Ηράκλειο που μας αξίζει. Εμείς έτσι κι αλλιώς θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Σας ευχαριστώ πολύ και θα μου επιτρέψετε τώρα να σας παρουσιάσω τους αξιόλογους συνεργάτες μου. Να ξέρετε ότι έχω ένα επιτελείο που είμαι πάρα πολύ περήφανος, γνωρίζει την τοπική αυτοδιοίκηση. Εμείς έχουμε γνώση. Ξέρετε, δεν κερνάμε σουβλάκια, δεν κερνάμε παγωτά, δεν κερνάμε θέσεις, δεν κερνάμε υποσχέσεις. Υποσχόμαστε αξιοκρατία, υποσχόμαστε γνώση, κερνάμε δουλειά, κερνάμε λύσεις. Σας ευχαριστώ και πάλι και σας ανακοινώνω τους συνεργάτες. Με συγχωρείτε γιατί λίγο με την τεχνολογία δεν είμαι και... Θα με συγχωρήσετε. Ορίστε. Λοιπόν, θα σας καταπλήξω, δεν θα βάλω τα γυαλιά. Θα σας καταπλήξω, δεν θα βάλω γυαλιά, τα βλέπω μια χαρά. Λοιπόν, αρχίζω. Αγγέλικας Νίκος. Το πάρουμε σφάρμα. Ανδρεοπούλου Μαράνια. Είπα και εγώ να χρησιμοποιήσω τεχνολογία. Γεωργίου Νίκος. Πολέμη Γεωργία. Κρέτσης Στάκης. Γονιδέλης Στράτος. Γρηγοριάδης Ηλίας. Τα νιάτα μας. Δημητριάδου Θάλια.
Δημητρόπουλος Θεόδωρος. Ζιγούλης Φώτης. Καμπούρη Δέσποινα. Κανιαμός Γιάννης. Καράβελας Μανώλης. Εκ δεξιών μου. Καραχλάνη Δέσποινα. Κατσιγέρης Παναγιώτης. Καγραμμάνος Στράτος. Κολιάκης Γεώργιος. Κυριακού Τζένι. Κωστάτη Φέη. Κωνσταντινίδου Μίνα. Λαμπράκης Φώτης. Γιάκος Θανάσης. Μανολοπούλου Αμαλία. Μαριόλη Ελένη. Μέκουλα Μαρία. Μαυρουδής Νίκος. Ζαντές Φίβος. Η νεολαία μας. Νησιάρη Μαρία. Πεκρής Φώτης. Περτσεκά Ζέτα. Ντόκα Βάνα.
Στέφανος. Παπαδόπουλος Τάνος. Παπαργύρη Μέρη. Παυλή Εύη. Ρίζος Δημήτριος. Σαπουνάκης Τάσος. Σαρακινός Πάνος. Σεβαστός Νίκος. Σιγάλα Τίνα. Σκούτσου Μάγδα. Ορουφζόγλου Χριστίνα. Σουρτζής Ευθύμιος. Σταυρινουδάκης Σταύρος. Τελίδης Δημήτριος. Τσελεπή Πέκη. Τσιάλτας Τάσος. Τσούκα Ευαγγελία. Κάτζη Μιχαήλογλου Γιώργος. Και ο Ζαχαρίας. Λοιπόν, πέρα από αυτούς που ανακοίνωσα υπάρχουν και κάποιοι που λόγω ασθένειας δεν παρευρίσκονται. Θα μου επιτρέψετε να τους πω, Διακογιάννης Αλέξης, ο Δήμαρχος ο Γρηγοριάδης, έτσι το είπα αυτό, Μακρύδης Δημήτριος, Τσίκλας Μανώλης, Κουτσογιάννης Βαγγέλης, Γκόλας Γεώργιος, Τριάτου Ελένη και Χονδρού Γεωργία. Χειροκροτήστε τους, είναι το ψυχοδέλτιο της νίκης. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γαλάνη, τις συνεργάτηδές τους,
που μας διερμηνεύσανε για τους σκοπούς στην ομιλία. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε και πάλι. Γεια σας.